πιο ψηλό δυνατό επίπεδο. Λέει μου, εγώ το είπα στο Υπουργείο Εξωτερικών αυτό το πράγμα και είπα, ναι, αλλά ποιος θα πάει. Ποιος θα πάει να πάτε εσείς. Εσείς έχετε Υπουργό Εξωτερικών, έχετε την κυβέρνηση, να τα οργανώσετε. Θα πάτε εσείς, λέει μου. Εγώ να πάω μαζί με άλλο ευχαρίστως. Ωραία, ορίσαν τον κύριο Μαυρομάτη, γενικό διευθυντή τότε του Υπουργείου Εξωτερικών, να ξεκινήσουμε μαζί να πάμε. Και ξεκίνησαμε από την Αθήνα. Λοιπόν, είδαμε την Υπουργό Εξωτερικών τότε, ήταν ο κύριος Πάγκαλος, και του είπαμε, θέλουμε να μας υποστηρίξει η Ελλάδα στο να κάνει και εκείνη μια προσφυγή αντίον της Τουρκίας για τα ίδια θέματα τα οποία έχουμε και εμείς προσφυγή για παραβίαση δηλαδή των ανθρωπίνων δικαιωμάτων από την Τουρκία στην Κύπρο, διότι άμα κάνει η Ελλάδα δεν θα της αντιτάξουν το επιχείρημα ότι δεν αναγνωρίζουμε την ελληνική κυβέρνηση. Ενώ εμάς μας δυσκολεύει η Τουρκία, διότι λέει δεν αναγνωρίζουμε, δεν συμμετέχουμε, δεν μπορούμε να συνεργαστούμε μαζί τους για την τύχη του αγνοωμένου, για το α ή β θέμα. Και η απάντηση ήταν ότι να το αποβάλουμε στον πρόεδρο, τότε κ. Παπανδρέου, μάλιστα έτσι έχουν και ιστορική σημασία αυτά, και είναι δύσκολο βεβαίως γιατί είναι μια πολιτική πράξη αυτή κλπ. Αυτά όλα δυστυχώς πρέπει να δεχθούν μια ημέρα. Ωραία, έστω και πολιτική στήριξη δεν είχαμε. Στη Γαλλία δεν πήγαμε, ήταν εξαιρετική υποστήριξη, αλλά να μην πω τη συνέχεια. Κάπου το θέμα σταμάτησε, γιατί δεν υπήρχε ανάλογη υποστήριξη και ζήλος από την πλευρά της κυπριακής κυβέρνησης. Όπως έχουν εξελιχθεί τα πράγματα έκτοτε, κύριε Λουκαηδία, από το 1983 με την δική μας διολίσθηση σε θέσεις οι οποίες ήταν πολύ διαφορετικές από αυτές της δεκαετίας του 70 και αρχών της δεκαετίας του 80, και με βάση αυτόν το πολιτικο-διπλωματικό προηγούμενο το οποίο συσσωρεύθηκε στο Κυπριακό, το οποίο είναι αρνητικό από ό,τι αντιλαμβάνομαι από τις απαντήσεις σας, και λαμβάνοντας υπόψη ακόμα και την απόφαση την οποία έχει πάρει το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων για το περιουσιακό, η επίκληση σήμερα του ψηφίσματος 541 θεωρείται ανεδαφική και άκερη, ή έχουμε ακόμα περιθώρια να επικαλούμαστε αυτά τα ψηφίσματα? Ασφαλώς το ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας που καταδικάζει ο ψηφοφόρος παραμένει ισχυρό. Είναι πολύ δύσκολο να ανατραπεί, για να μην πω αδύνατο, διότι έστω και μια χώρα να μην δεχτεί από τα 4 μέλη τα μόνιμα, ας πούμε η Κίνα, τότε δεν μπορεί να αλλάξει. Άρα παραμένει εκεί και ως ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας έχει την δεσμευτικότητα και την ισχύ που είναι η κατάλληλη για να εμποδίσει το ψευδοκράτος να πάρει αναγνώριση διεθνή. Υπάρχει σαν κάτι ατυχίες, όπως είναι η τελευταία απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων στην υπόθεση Τιμόπουλο. Δεν είναι όμως αυτή η απόφαση έκφραση του διεθνούς δικαίου, δηλαδή το διεθνές δίκαιο δεν έπαψε να υπάρχει, διότι κάποια απόκληση υπήρξε από κάποιο δικαστήριο. Το διεθνές δίκαιο είναι υπεράνω και των δικαστικών συγκεκριμένων αποφάσεων και των θεσμών και παραμένει εκεί για να το επικαλεστούμε. Όμως πρέπει εδώ να επισημάνω το γεγονός ότι δεν είμαι άμυροι ευθυνών και ακόμα αυτές τις αποτυχίες που είχαμε, γιατί ας πάρουμε το παράδειγμα της απόφασης του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Πώς το χαρακτήρισε η Τουρκία? Μία είπε ότι πώς το λένε, Νταβούτογλου, ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, είπε είναι η μεγαλύτερη διπλωματική, προσέξτε η λέξη, διπλωματική νίκη της Τουρκίας από το 1974. Γιατί διπλωματική? Άρα κάποια διπλωματικά μέσα χρησιμοποίησε. Εμείς τι έκαναμε στο Στρασβούργο, που είναι η έδρα του δικαστήριου αυτού? Τίποτε. Αντιθέτως, έχουμε εκεί έναν πρέβη, ο οποίος παρακαλεί, γιατί ο ίδιος δεν είναι νομικό, να του στείλουν έναν νομικό βοηθό, και αντί να του στέλνουμε νομικό βοηθό, εμείς πάμε και δημιουργούμε πρεσβεία στην Κούβα, που είναι αχρίαστη, και δεν ισχύουμε το Στρασβούργο και ειδού τα αποτελέσματα. Νικούν στις προσπάθειες τους οι Τούρκοι, με τη διπλωματία τους, με την προσπάθεια τους. Μάλιστα. Πάντως, ένα από τα ερωτήματα τα οποία είναι κοινά των τελευταίων καιρών είναι υπάρχουν προοπτικές και δυνατότητες εκ μέρους της Τουρκίας σήμερα να προχωρήσει, να πετύχει αναγνώριση του ψευδού κράτους
πάνω σε νομική βάση, κύριε Λουκάτη, είναι de jure αναγνώριση? Εγώ βρίσκω ότι είναι πολύ δύσκολο αυτό το πράγμα. Εκτός του ότι υπάρχει η απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας, υπάρχει και μια γενική συνένεση στη διεθνή κοινωνία να μην γίνονται αναγνωρίσεις αυτών των, όταν τα αναφέρω, ψεύτικων οντοτήτων που αυτοαποκαλούνται κράτη, και ιδίως όταν πρόκειται μάλιστα για προϊόντα στρατιωτικής επέμβασης και κατοχής, διότι αν σήμερα αναγνωρίσουν αυτό το ψευδοκράτος, αύριο θα χρειαστεί να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα είτε των Κούρδων, είτε εκείνος στην Ισπανία των Βάσκων, είτε αλλού που υπάρχουν μειονότητες και φωνάζουν ότι έχουν κράτος, ή ακόμα και αυτό της Μολδαβίας. Δεν νομίζω να θέλουν να δημιουργήσουν τέτοιο πρόβλημα τα κράτη μέσα στους κόλπους τους. Γι' αυτό πάντως θα δημιουργήσουν έναν κακό προηγούμενο που θα ανοίξουν τον ασκόν του αιώλου, όπου κάθε χωριό εύκολα θα μπορεί να διεκδικεί απόσχεση από κράτος να σηκώσει μια μπαντιέρα και θεωρεί ότι τηρεί τις προϋποθέσεις για να εφαρμοστεί, ξέρω εγώ, η σύμβαση του Μοντεβιδέου και ούτω καθεξής, για να αναγνωρίζονται ως ανεξάρτητα κράτη. Από την άλλη πλευρά όμως βλέπουμε ότι κραδένεται μονίμως απειλητικά η αναγνώριση του ψευδοκράτους, κυρίως από τους Βρετανούς, με πρόσφατο παράδειγμα την παρέμβαση του Jack Straw, του πρώην Βρετανού Υπουργού Εξωτερικών. Αυτόν δηλαδή, με βάση την απάντηση την οποία μας έχετε δώσει, δεν θα πρέπει η δική μας η πλευρά να καθυλώνεται ή να τα παίρνει στα σοβαρά και να υποχωρεί σε θέσεις τις οποίες επιδιώκει η Βρετανία και η Τουρκία? Μα και να τα παίρνει σοβαρά δεν σημαίνει ότι πρέπει να τα αποδέχεται. Πρέπει να υπάρχει μια αντίσταση. Εάν πει η Αγγλία, όπως είπε μέσω κάποιου πρώην Υπουργού Εξωτερικών, ότι υπάρχει η ανάγκη διαμερισμού σε δύο κράτη, τότε η απάντηση νομίζω ήταν και σωστή του κυβερνητικού εκπροσώπου, οφείλω να το πω, ότι προσέξετε γιατί θα χάσετε για τις βάσεις. Αλλά να το εννοούμε, όχι μόνο να το λέμε έτσι περιστασιακά, να το εννοούμε και να ξεχνούμε και στις δηλώσεις τις οποίες έκαμε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ότι το θέμα των βάσεων θα είναι θέμα το οποίο θα χειριστούν τα εγγόνια μας. Μπορούμε να το χειριστούμε και αύριο και με αγώνα ποικιλόμορφο. Δεν υπάρχει πρόβλημα να αντισταθούμε αν μάλιστα μας αδικούν τόσο βάναυσα με το να χωρίζουν την πατρίδα μας. Κύριε Λουκαίδη, άκρως ενδιαφέροντα και κατηγορηματικά αυτά τα οποία μας έχετε πει. Εν κατακλείδη, φαίνεται ότι για άλλη μια φορά καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι η Κυπριακή Δημοκρατία ως θεσμός παραμένει το έσχατον καταφύγιο της ελευθερίας και της αξιοπρέπειας μας. Από το 1974 πέρασε μέσα από συμπληγάδες. Έτσι, πραξικόπημα, εισβολή, ανακήρυξη ψευδοκράτους, σχέδιων ανάν επιβιώνει και είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να κατανοήσει ο ελεύθερος πολίτης, ο δημοκράτης πολίτης, ότι αν χάσει αυτόν τον θεσμό τότε χάνει τα πάντα. Αυτό είναι πολύ σωστή κατάληξη. Η ασπίδα μας είναι η Κυπριακή Δημοκρατία. Είναι το διεθνώς αναγνωρισμένο κράτος μας. Εάν αυτό πάυσει να υπάρχει, δεν θα έχουμε ούτε καν και τρόπο να διαμαρτυρηθούμε. Άλλωστε, στην ρεαλιστική προσέγγιση των διεθνών σχέσεων, το δίκαιο και οι θεσμοί του δικαίου αποτελούν τη μόνιμη ασπίδα του αδυνάτου έναντι του ηγεμονά. Συμφωνώ απόλυτα. Κύριε Λουκαίδη, σας ευχαριστώ ιδιαίτερως για αυτήν την συζήτηση. Και εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εσάς, αγαπητοί ακροατές, που μείνατε συντονισμένοι στο ραδιόφωνο του Λόγου. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη Πέμπτη την ίδια ώρα. Μέχρι τότε, να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Παρακολουθήσατε την εκπομπή Ανοιχτοί Ορίζοντες. Μια εκπομπή πολιτικού και επιστημονικού ενδιαφέροντος με τον Χρήστο Ιακώβου.